Κοιτάξτε κύριε, ένα Καζακστανό θα παίξει ένα τρελό παιχνιδάκι Ένα κριτικό. και έναν Νότιο Αφρικανό θα παίξουν ένα παιχνίδι beach volley. Άντε ξεκινήστε παιδιά. Ακόμα γκολ δεν είδαμε παιδιά. Τώρα μάλλον επειδή έβαλε ο ένας τον γκολ του άλλον και γίνεται ένας χαμός εδώ πέρα, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ χαμό που έχει. Δέστε από κοντά δείτε το. Δέστε τι γίνεται. Δείτε τι γίνεται εδώ. Για μια μπάλα μαλώνουμε. Για μια μπάλα που δεν υπάρχει, κοιτάξτε. Δέστε τον Αφρικανό, δέστε τι κάνει ο Αφρικανός. Δέστε. Δείχνει τη μαύρη του μαγεία. Δείχνει τη μαύρη του μαγεία, δέστε τον. Run, nigga, run! Γαμώσε να. Δέτε και το όχι κριτικό, Καζακστανό. Στυλ φιδιού έχει, κοιτάξτε τον. Στυλ φιδιού, κοιτάξτε τον. Φοβάται, δεν το κάνει. Ο Αφρικανός δεν έχει ξεσκίσει εν τω μεταξύ. Ο άλλος ρεζιλεύει το Καζακστάν, δεν κάνει τίποτα. Τράβαμε. Time out. Θα κινεί μια ρούχου. Δώσ' τι πας στο χέρι μου. Εγώ είμαι τσιμπιούνος. Σπιούνος είσαι.